πληροφορίες ήρθαν σήμερα πριν από λίγες ώρες από ρωσικά μέσα ενημέρωσης όσον αφορά τη χθεσινή ουκρανική επίθεση με first person view drones κατά ρωσικών αεροδρομίων, οι οποίες και αναφέρονται κυρίως στην αποτίμηση των καταστροφών που προξένησαν, δηλαδή των απολειών ρωσικών αεροσκαφών, καθώς η ουκρανική πλευρά ανακοίνωσε από την αρχή ότι κατάφερε να χτυπήσει και να καταστρέψει 40 ρωσικά αεροπλάνα, μεταξύ αυτών στρατηγικά βορβαδιστικά του Πόλεφ 95 και του Πόλεφ 22 και επίσης έγκαιρες προειδοποίησεις Μπεργέφ Α50. Σύμφωνα λοιπόν με ρωσικά μέσα που προσπάθησαν να υπολογίσουν τις απώλειες από τα στοιχεία που εξέτασαν, ενώ στην αρχή είχαν μιλήσει για 9 αεροπλάνα, σήμερα και με δορυφορικές εικόνες που έκαναν την εμφάνισή τους, ο αριθμός αυτός ανέβηκε στα τουλάχιστον 13, τα οποία και είναι έως 8 βορβαδιστικά αεροσκάφη του Πόλεφ 95MS, παρένθεση μερικά μπορεί να είναι και Λιούσιν 76, έως 4 βορβαδιστικά αεροσκάφη του Πόλεφ 22 M3 και έως ένα αεροσκάφος Αντόνοφ 12. Όπως είδαμε, δεν αναφέρουν τίποτα για Μπεργέφ Α50, ενώ συνεχίζοντας γράφουν ότι ο αναφερόμενος αριθμός είναι φυσικά πολύ μικρότερος από τα 40 στρατηγικά αεροσκάφη που ανέφερε η Ουκρανική Υπηρεσία Πληροφοριών, αλλά παρόλα αυτά τέτοιες μεμονωμένες απώλειες λόγω εγκληματικής αμέλειας αποτελούν τραγική απώλεια για ολόκληρο το ρωσικό αεροπορικό στόλο. Με απλά λόγια, κριτικάρουν αυστηρά την αμέλεια των υπευθύνων και ιδιαίτερα ότι δεν έχουν κατασκευαστεί τσιμεντένια σιλό όπου θα μπορούσαν να φυλάσσονται αυτά τα αεροπλάνα και έτσι να διατρέχουν μικρότερο κίνδυνο. Τονίζουν φυσικά ότι εκτός των δορυφορικών φωτογραφιών χρησιμοποιήθηκαν και τα ουκρανικά βίντεο των επιθέσεων, τα οποία όμως μόνο αυτό στην αεροπορική βάση Ολένια στην περιοχή του Μούρμανσκ μπορεί να δώσει μια σαφής εικόνα, ενώ το άλλο στο αεροδρόμιο Μπελάγια στην περιοχή του Ιρκούτσκ δεν βοηθάει τόσο πολύ στον απολογισμό των απολειών. Επίσης επισημαίνεται ότι προφανώς τα αεροσκάφη δεν έφεραν πυρομαχικά τη στιγμή της επίθεσης, ιδάλλως τώρα θα μιλούσαμε για μια πολύ μεγαλύτερη καταστροφή. Τέλος να πούμε ότι για την επίθεση στο Ιρκούτσκ ήδη αναζητείται ένα άτομο, ένας κάτοικος του Ντόνεσκ, ο οποίος ενδέχεται να εμπλέκεται, ο Άρτεμ Τιμοέφεεφ, που ήταν DJ στο Κίεβο πριν από 10 χρόνια, ήταν επίσης ακτιβιστής του Μαϊντάν το 2013 και πρόσφατα έζησε στην περιοχή Τσελιάμπισκ, όπου άνοιξε μια επιχείρηση που περιελάμβανε 4 φορτηγά. Οπότε φυσικά και θεωρείται βασικός ύποπτος στη μεγαλύτερη επιτυχία μετά τη βύθιση του Μοσκβά που σημείωσε η Ουκρανία κατά των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, που τώρα διψάνε κυριολεκτικά για εκδίκηση.